Menashim, Eladim, Viladot, Machurim, Vetonos, Zaken, Vata, Achenu, Bene Israel, Akedoshim, Akedoshim, Veateorim, Snaflu, Bide Arotzim, Venishpach Damam, Beauschwitz, Majdanek, Treblinka, Uvishar, Ashmada, Machanot, Ashmada, Beropa, Shenergu, Venisrechu, Venidbechu, Venichu, Veshalom, Neal Mishkavam, Yavo, Shalom, Vechen Yiratzon, Venomar, Amen. Acordre el Dios las almas de nuestros hermanos, hijos de Israel, las víctimas de la Shoah y los partisanes a los matados y los afugados. Litzrora Chaim. Πολύ εύσλαχνε Κύριε, Θεέ της καλοσύνης, πολύ ελεδέσποτα του ουρανού και της γης, Συ ο αιώνιος ζωοδότης, δικαστής ο αληθινός, Συ ο δίκαιος κριτής ο επίοικης, Συ που με δικαιοσύνη δίδεις τη ζωή και με δικαιοσύνη την αφαιρείς. Ανάπαυσε, παρακαλούμε σε τις ψυχές των αδικοχαμένων, άσπυλων αδελφών μας, αθώων, θυμάτων, Ελλήνων, Εβραίων, μαρτύρων και ηρώων του ολοκαυτώματος, πολύτιμων τέκνων της Ιεράς Ισραηλιτικής Κοινότητος που ήταν αναπόσπαστο κομμάτι των εκατομμύριων αγνών αδελφών μας που χρηστά δολοφονήθηκαν, μαζικά βάναυσα και σκληρά σφαγιάστηκαν, απάνθρωπα αποτεφρώθηκαν και άφησαν την τελευταία τους πνοή, αγιάζοντας το πάνσεπτο όνομά σου. Από την κόψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με διάμετράει τη γη. Απ' τα κόκκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο ελευθεριά. Παρήσαστε εδώ, κύριε Μπαρδούτο, ως Γενικός Γραμματέας της Ελληνικής Κοινότητας στην Ρόδο. Θέλουμε να μας πείτε για την ημέρα μνήμης και τιμής που είναι σήμερα για εσάς. Ξεκινήσαμε τον εορτασμό της μνήμης των Εβραίων που χάθηκαν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που εκτοπίστηκαν από τους Ναζί στα στρατόπεδα κυρίως του Auschwitz και οι οποίοι δυστυχώς χάθηκαν εξαιρουμένων πολύ λίγων, οι οποίοι επέστρεψαν και παραμένουν στη Ρόδο. Στην Κώδη δυστυχώς δεν υπάρχει κανένας επιζών αυτή τη στιγμή. Στη Ρόδο πόσοι είστε? Στη Ρόδο είναι καμιά 25 άτομα αυτή τη στιγμή, πολύ λίγες οικογένειες. Αυτό που προσπαθούμε είναι να διατηρήσουμε τη μνήμη των ανθρώπων που χάθηκαν, γιατί θεωρούμε ότι όσο τους μνημονεύουμε εξακολουθούν να ζουν θα χαθούν τελείως όταν θα πάψουμε να τους θυμόμαστε. Γι' αυτό θεωρούμε χρέος
και εσωτερική ανάγκη να προσπαθήσουμε να διατηρήσουμε και τη συναγωγή της Ρόδου και προχωρούμε τώρα και να δημιουργήσουμε, να αναβιώσουμε τον τόπο λατρείας της συναγωγής της ΚΟ με τη βοήθεια του Δημάρχου και να προσπαθήσουμε τα επόμενα χρόνια να φέρουμε και τους απογόνους όσους έχουν μείνει από αυτούς που έφυγαν στα στρατόπεδα για να ξανανιώσουν ότι εκεί που βρισκόταν οι οικογένειές τους παλιότερα συνεχίζει να υπάρχει η μνήμη τους και η παρουσία τους. Ως νεοεκλεγήσα πρόεδρος της Ισραηλιτικής κοινότητας της Ρόδου, θέλαμε να μας πείτε για τη σημερινή σας παρουσία εδώ στο νησί μας, αλλά και για τα νέα σας καθήκοντα. Κοιτάξτε, είμαι πολύ ευχαριστημένη που είμαι εδώ στη ΚΟ σήμερα, γιατί δεν έχω ξανάρθει ούτε στη συναγωγή ούτε στο νεκροταφείο. Και όντως υπήρχε αρκετό μεγάλο πληθυσμό πριν το πόλεμο. Η συναγωγή θα προσπαθήσουμε να ξανανοίξει σε μερικούς μήνες σαν συναγωγή και είναι η πρώτη φορά που έρχομαι, άρα θα δούμε τι θα μπορέσουμε να κάνουμε. Ρόδο με τα νέα σας καθήκοντα. Στη Ρόδο μόλις τώρα είχαμε την επέτειο στις 23 Ιουλίου του 1944. Φέρανε από τη ΚΟ και τη Ρόδο κάπου 1.900 άτομα, 2.000 και τους πήγανε. Ήταν το τελευταίο βαγόνι που πήγε προς τη Γερμανία και κάνουμε κάθε χρόνο μια επέτειο για να μην ξεχάσουμε τι έχει γίνει. Και ήταν η πρώτη φορά που ήμουνα σαν πρόεδρος. Έχω έρθει παλιά, απλώς σαν επισκέπτης. Και ήταν λίγο ενδιαφέρον να δούμε από την άλλη μεριά πώς οργανώνεται και πώς γίνεται. Θα δούμε. Του χρόνου καλύτερα. Θα δούμε. Θα μαθαίνουμε σιγά σιγά.